Καλησπέρα σας, ελπίζω να είστε καλά και σήμερα σε ένα ακόμα βίντεο Pick a Card. Και σήμερα έχω βγάλει 3 πακετάκια για να κάνουμε ποια είναι τα συναισθήματα και οι σκέψεις του για σας αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, αυτή τη χρονική περίοδο έχω βάλει τα κλασικά μας 3 πακέτα. Το πρώτο πακετάκι είναι με τον κίτρινο χαλαζία, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Εδώ, αυτός είναι ο κίτρινος χαλαζίας, πάρα πολύ ωραία πέτρα. Έχω τον γαλάζιο μου, τον λατρεύω αυτόν, τον αραγωνίτη. Για το δεύτερο πακέτο και για το τρίτο πακέτο έχω λευκό χαλαζία με χαραγμένο εδώ πέρα το φεγγαράκι, τη σελήνη και τις φάσεις του. Πάρα πολύ ωραίος. Λοιπόν, θα σας αφήσω να διαλέξετε πακέτο, σκεφτείτε το άτομο που σας ενδιαφέρει, που επιθυμείτε να μάθετε γι' αυτό και να δούμε ποια είναι τα συναισθήματα και οι σκέψεις του ατόμου αυτού που σας ενδιαφέρει. Διαλέξτε μου πακέτο και πάμε να ξεκινήσουμε. Ελπίζω να έχετε διαλέξει. Λοιπόν, εγώ θα αφήσω τα 2 πακετάκια στην άκρη, το τρίτο και το δεύτερο. Για να τα κάνω στην άκρη. Λοιπόν, και θα ξεκινήσω με τον κίτρινο χαλαζία στο πρώτο πακέτο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα συναισθήματα και τις σκέψεις αυτού του ατόμου. Καλό. Έρωτες και ραυνοβόλοι. Λοιπόν, για να δούμε και τη στάρα τώρα που ανοίγω. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε να δείτε τι γίνεται στο πρώτο πακέτο. Λοιπόν, αυτή η κατάσταση είναι καινούρια, ξεκάθαρα. Είναι ένα καινούριο ρομάτσο, να το πείτε, μια καινούρια κατάσταση, τα έχετε λίγο καιρό, έχετε ξεκινήσει τώρα να κάνετε μια καινούρια γνωριμία, που εμένα μου φαίνεται περισσότερο σαν γνωριμία αυτή τη στιγμή. Κοιτάξτε να δείτε, αυτό το άτομο έχει πάρα πολύ έντονο πάθος για εσάς και μου βγαίνει και με την κάρτα του κρυού εδώ πέρα, το πάθος. Μου βγαίνει ο ρομαντισμός, το ρομάντζο, δηλαδή υπάρχουν και συναισθήματα, είναι και ερωτικό, αλλά υπάρχουν και συναισθήματα, αλλά σας ποθεί πάρα πολύ. Ίσως να σας βλέπει και σαν την ιδανική, την αδελφή ψυχή του. Ίσως και εσείς να τον βλέπετε ιδανικό και το γνωρίζει όπως και εκείνος εσάς. Σας βλέπει σαν κάτι ξεχωριστό, αλλά θα σας πω τώρα κάποια πράγματα. Αυτός ο άνθρωπος, ενώ έχει πολύ έντονο πάθος, πολύ έντονη έλξη και πιστεύει, εδώ με το 9 των κυπέλων, δηλαδή την κάρτα των ευχών, πιστεύει ότι είστε πηγή έμπνευσης, είστε πηγή συναισθηματικής ολοκλήρωσης γι' αυτόν, πιστεύει ότι μπορεί να κάνει πράγματα μαζί σας και να νιώθει πλήρης συναισθηματικά, το έχετε βγάλει πάρα πολύ έντονο αυτό και έχει πάρα πολύ έντονο πάθος και με τον ακόλουθο, τον ράβδον και με τον αυτοκράτορα, εδώ πέρα, αλλά και με τον υπότι ράβδον, ακόμη και σε ανάποδα. Τι συμβαίνει όμως εδώ? Αυτός ο άνθρωπος, παρόλο το πάθος που έχει για εσάς, παρόλη την ένταση, προσπαθεί να κρατήσει λίγο τον έλεγχο των πραγμάτων, προσπαθεί να φανεί δυνατός προς τα έξω, γιατί υπάρχει μια προηγούμενη κατάσταση την οποία δεν έχει ξεπεράσει, η οποία μου βγαίνει και εδώ, που λέει ότι είναι κολλημένος με την πρώην ή με τον πρώην
αλλάξτε το, δεν ξέρω τι φύλο είναι ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει, αναλόγως. Και αυτή τη στιγμή νιώθει ότι υπάρχει μια σύνδεση με το παρελθόν. Έχει ξαναβγεί τώρα πάλι στο παιχνίδι με το date, είναι έτοιμος να ξαναζήσει κάτι καινούριο και υπάρχουν συναισθήματα που πάνε για έρωτα στη συγκεκριμένη περίπτωση εδώ πέρα και το έχει βρει σε εσάς και νιώθει ότι τον ολοκληρώνεται, απλά υπάρχει κάτι που δεν έχει ξεμπερδέψει τελείως μέσα του από την προηγούμενη κατάσταση, την προηγούμενη σχέση, την πρώην που ήταν μαζί, που δεν ήταν μαζί αλλά είχε φάει κόλλημα, συγγνώμη. Υπάρχουν κάποια υπολείμματα από την προηγούμενη κατάσταση, τα οποία τον κάνουν να έχει κάποιους δισταγμούς για το πώς θα προχωρήσει μαζί σας. Θέλει να υπάρχει δικαιοσύνη και ίση αντιμετώπιση στην κατάσταση τη δική σας. Ίσως είναι λίγο παρορμητικός και κάνει καταιγιστικές σκέψεις και θέλει να δράσει και να κάνει, αλλά προσπαθεί να συγκρατηθεί με τον αυτοκράτορα. Προσπαθεί να ελέγξει τα συναισθήματά του, αν και έχει πολύ έντονο πάθος. Νιώθει ότι ίσως κάτι να τον εμποδίζει, ούτως ώστε να πέσει με τα μούτρα πάνω σας. Αν και μπορεί να το αισθάνεστε και μπορεί να σας δείχνει και πάρα πολύ έντονο το πάθος του. Κάνει σκέψεις, πώς θα σας συμπεριφερθεί, πώς θα κινηθεί απέναντί σας, θέλει να κάνει σωστές κινήσεις. Έχει μια αυτοσυγκράτηση, θέλει να φανεί μπροστά σας ότι είναι πολύ δυναμικός, πολύ ισορροπημένος, πολύ συγκρατημένος, αλλά έχει πραγματικά συναισθήματα καινούρια, συναισθήματα έρωτα συγκεκριμένα που έρχονται και εμφανίζονται, απλά προσπαθεί να τα συγκρατεί και να τα κρατάει σε μια ισορροπία. Υπάρχει προηγούμενη κατάσταση, η οποία δεν έχει τελειώσει εντελώς μέσα του, από την άποψη ότι έχουν μείνει κάποια πράγματα από το παρελθόν, τα οποία δεν έχουν τελειώσει τελείως, έτσι, είτε συναισθηματικά, είτε πνευματικά, ίσως τη σκέφτεται, αλλά μαζί σας νιώθει ότι έχει γνωρίσει κάτι διαφορετικό αυτή τη στιγμή, γι' αυτό και τα συναισθήματα έρωτα που μας βγαίνουν. Είστε κάτι το τελείως καινούργιο, μας βγαίνει εδώ και στο date, είναι έτοιμος να βγει πάλι στο παιχνίδι του φλερτ, γι' αυτό και η γνωριμία, γι' αυτό και ένιωσε κατευθείαν πράγματα για εσάς. Εγώ απλά θα πω προσέχτε λίγο και δείτε πως θα κυλήσει η κατάσταση. Αυτά είναι τα συναισθήματα και οι σκέψεις του. Μπορείτε να το συζητήσετε μαζί του, απλά θέλει λιγάκι χρόνο, ούτως ώστε να ξεπεράσει την προηγούμενη κατάσταση. Λοιπόν, έχω κρυό, πάρα πολύ έντονο και με τον αυτοκράτορα και με το Passion εδώ. Μου βγήκανε 3 ράβδοι, χίλια συγγνώμη. Έχουμε και Λέον και Τοξότη, όλα τα ζώδια της φωτιάς, πολύ πάθος, πολύ έρωτας, πολύ ένταση. Έχω και Υδροχόο, φυσικά Ιχθύ και Ζυγό. Λοιπόν, αυτά είναι για το πρώτο μας πακετάκι. Γράψτε μου στα σχόλια, ελπίζω να σας άρεσε. Ήταν ξεκάθαρο, παιδιά, αυτό το πακέτο, τελείως ξεκάθαρο. Λοιπόν, και πάμε τώρα στο δεύτερο πακέτο μας, με τον Αραγωνίτη, και πάμε να δούμε τα συναισθήματα και τις σκέψεις του ατόμου που σας ενδιαφέρει. Οκ. Ωραία. Λοιπόν, εξαιρετικό. Αυτό το πακετάκι είναι μοναδικό. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, εδώ πέρα βρίσκεστε σε κάποια σταθερή σχέση, σε κάποιο γάμο, σε κάτι μακροχρόνιο και σταθερό και σοβαρό. Από 1 χρόνο μέχρι και 10 χρόνια θα μπορούσα να πω εδώ, ίσως και παραπάνω. 1 με 2 χρόνια και παραπάνω. Λοιπόν, ακούστε να δείτε τι γίνεται εδώ.
παίζουν δύο πράγματα. Αυτός ο άνθρωπος ζητάει συγχώρεση από εσάς. Γιατί ενώ ήσασταν σε σχέση υπήρξε τρίτο πρόσωπο, το οποίο έγινε ξεκάθαρα πίσω από την πλάτη σας. Ναι, τέλεια. Το οποίο είτε το γνωρίζετε η μία περίπτωση, είτε δεν το γνωρίζετε. Λοιπόν, υπάρχει τρίτο πρόσωπο και αυτός όμως έχει μετανιώσει αυτό που έχει κάνει, είτε το γνωρίζετε είτε όχι. Θεωρεί ότι εδώ είστε σε γάμο, σε σχέση, εδώ το σοβαρό, για να δείτε που το βλέπω. Δεν υπάρχει κάτι συναισθηματικά έντονο με το τρίτο πρόσωπο, ενώ μπορεί να υπήρξε πάθος ή μπορεί να υπάρχει πάθος, αν αυτή τη στιγμή παίζει η κατάσταση, δεν έχει τελειώσει ακόμα, αλλά αυτός εδώ πέρα ξέρει ότι είστε ξεχωριστοί, ξέρει ότι εσείς είστε η μοναδική στη ζωή του, δεν έχει ξανανιώσει έτσι όπως νιώθει για εσάς, ό,τι και αν έχει κάνει. Και σας ζητάει συγχώρεση. Εδώ φαίνεται ότι δεν υπήρχε καθόλου καλή επικοινωνία ή δεν υπάρχει καθόλου καλή επικοινωνία αυτή τη στιγμή. Δεν υπάρχει επικοινωνία καλή. Δεν ξεκαθαρίζει κάποια πράγματα. Εδώ με το 4 των ράβδων άποδα δείχνει το έντονο μπλοκαρισμά του όσον αφορά τη σταθερότητα, γιατί δεν είναι καθόλου σταθερή η κατάσταση με αυτά που κάνει. Έχει χάσει τον έλεγχο, αλλά νιώθει ότι μπορεί να αποτινάξει από πάνω του τα βάρη, ούτως ώστε να ξαναέρθει εδώ. Και να ξεκινήσει κάτι σταθερό και καινούριο μαζί σας ως βασιλιάς των πεντάκτηνων. Τώρα πραγματικά τι να πω για αυτό το πακέτο. Έχει μετανιώσει για αυτό που σας έχει κάνει, για την απάτη αυτή, τέλος πάντων, για το τρίτο πρόσωπο, για να το πω ξεκάθαρα. Ήταν μια στιγμή πάθους εγώ από ό,τι βλέπω. Και ζητάει τη συγχώρεσή σας. Τα έχει κάνει μαντάρα εδώ πέρα, τα έχει κάνει σαλάτα. Το ξέρει, το γνωρίζει πάρα πολύ καλά. Δεν έχει ξεκαθαρίσει ακόμα τα πράγματα όμως σε εσάς. Εγώ αυτό βλέπω. Δεν τα έχει ξεκαθαρίσει τελείως, δεν έχει πει όλη την αλήθεια, δεν έχει ξεκαθαρίσει εντελώς, δεν το έχετε συζητήσει. Είτε το γνωρίζετε, λέω υπάρχουν δύο περιπτώσεις, είτε το γνωρίζετε είτε όχι. Είτε το υποψιάζεστε. Απλά έχει μετανιώσει και θέλει να επιστρέψει πίσω, θέλει να αφήσει πίσω του τα βάρη του παρελθόντος και τα λάθη του παρελθόντος, εδώ με το 10 ράβδων ανάποδα, και να προχωρήσει μπροστά. Αλλά αυτή τη στιγμή νιώθει ότι έχει χάσει τον έλεγχο και έχει χαθεί η ισορροπία και η σταθερότητα που υπήρχε μεταξύ σας. Αλλά παρόλα αυτά δεν έχει επικοινωνήσει ξεκάθαρα. Και δεν το βλέπω εδώ πέρα να το κάνει, αν και εδώ προσπαθεί ίσως με κάποιους οικονομικούς τρόπους αν δεν το γνωρίζετε ακόμα, να σας ενισχύσει, ή ακόμα και να το γνωρίζετε, θέλει να δείξει ότι μπορεί να σταθεί δίπλα σας οικονομικά, να σας παρέχει προστασία και ασφάλεια, και όλα αυτά είναι λόγω του ότι έχει κάνει αυτό που έχει κάνει. Σας αγαπάει, σας θέλει, απλά εσείς θα δείτε τώρα αν θα δεχτείτε αυτή την συγχώρεση για αυτό που έχει συμβεί. Δείχνει ότι δεν έχει συμβεί κάτι αντίστοιχο στο παρελθόν πάντως, δηλαδή είναι η πρώτη φορά που φαίνεται ότι έχει γίνει κάτι τόσο σοβαρό με κάτι άλλο. Αυτά, λοιπόν, έχουμε Ταύρο, έχουμε Κρυό, έχουμε Ζυγό, πολύ Κρυός παιδιά, πολύ Σταύρος, Λέων και Τοξότη, ζώδια της φωτιάς και παρορμητικός και αυτός και ο Ταύρος μας. Λοιπόν, έχει καταλάβει τη διαρκεία που σας έχει κάνει, είναι πάρα πολύ ξεκάθαρο το συγκεκριμένο πακέτο, πιο ξεκάθαρο δεν γίνεται. Λοιπόν, και πάμε και στο τρίτο πακέτο μας με το λευκό χαλαζία.
Μάλιστα, εδώ μου βγήκανε 2 καρτούλες. Μάλιστα, μάλιστα. Λοιπόν. Λοιπόν, εδώ έχει γίνει παρεξήγηση. Έχει γίνει κάποια μικρή παρεξηγησούλα στη συγκεκριμένη περίπτωση. Ή μπορεί να είναι παλιά κατάσταση, ή μπορεί να ήσασταν σε σχέση, μπορεί όμως και να μην ήσασταν ακριβώς σε σχέση, αλλά να ήσασταν σε ένα situationship, σε μια κατάσταση, σε κάτι που δεν γνωρίζετε και οι δύο. Θεωρούσε και θεωρεί ότι δεν είναι η κατάλληλη στιγμή αυτή, δεν είναι αυτό που λένε το σωστό timing, θεωρεί αυτός. Έχει γίνει παρεξήγηση στην οποία έχει κάνει λάθος και ζητάει και αυτό συγχώρεση και στο τρίτο πακετάκι εδώ. Όπα. Για άλλο λόγο βέβαια, καμία σχέση με το προηγούμενο. Αυτός σας βλέπει σαν μια απίστευτη γυναίκα. Σας βλέπει πολύ παραπάνω από αυτό, δυναμική, ανεξάρτητη, σεξουαλική, ερωτική, γοητευτική. Εδώ έχετε όλα τα καλά μαζί με το 9 πεντάκτηνο και την βασίλισσα των ράβδων, το ιδανικό. Είστε πάρα πολύ δυναμικοί, έχετε τη δική σας εργασία, τη δική σας ανεξαρτησία, είστε πολύ δυναμικοί, είστε πολύ ανεξάρτητοι, έχετε τον έλεγχο των πραγμάτων, ξέρετε πώς να χειρίζεστε τα πράγματα, όλα αυτά μαζί. Και αυτός βρίσκεται σε μια φάση που αναγνωρίζει όλα αυτά τα πράγματα και θέλει να δοκιμάσει άλλη μια φορά, να προσπαθήσει κάτι μαζί σας. Εδώ κάποιο λάθος έκανε, κάποια παρεξήγηση έγινε, και ξέρει ότι φταίει. Ίσως και να κρατάει τα συναισθήματά του, να μην σας δείχνει όλα αυτά που νιώθει πραγματικά, όμως θέλει να επιστρέψει σε εσάς με το 6 των κυπέλων εδώ, γιατί ένιωθε μαζί σας σαν να ζούσε σε ένα παραμύθι. Είχε το ιδανικό δίπλα του. Εδώ. Έχει μια αιμονή μαζί σας, φαίνεται αυτό, δεν έχει ξανασυναντήσει κάτι αντίστοιχο στη ζωή του, θέλει να ξαναεπιστρέψει, να το ξαναπάρετε από την αρχή, να ζητήσει μια συγγνώμη, απλά πιστεύει ότι δεν είναι η κατάλληλη στιγμή τώρα για να κάνει αυτή την κίνηση, αν και το θέλει πάρα πολύ, κρατάει με το 4 πεντάκτηνο τα συναισθήματά του, συγκρατείται ακόμη, δεν δείχνει κάτι, γιατί μπορεί να μην σας δείχνει τίποτα από όλα αυτά που σας λέω, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν σας έχει αναγνωρίσει σαν άτομο. Μαζί σας νιώθει πάρα πολύ οικία, I feel like home, νιώθει πολύ όμορφα, νιώθει άνετα, του δημιουργείται πάρα πολύ χαρά και πάρα πολύ γαλήνη. Του δημιουργείται αυτή μια παιδικότητα, μια ξενιαστιά, μια νεμελιά όταν είναι μαζί σας και μου βγαίνει και με τις 2 κάρτες. Θέλει να εκφράσει την αγάπη του και θέλει να σας κάνει πρόταση, ετοιμάζεται να σας στείλει κάποιο μήνυμα, να σας ζητήσει συγγνώμη. Εδώ πέρα δείχνει ότι η αλήθεια είναι ότι προσπαθεί να κοντρολάρει τις καταστάσεις, έχει αιμονή μαζί σας με το addiction και το palm tree που είναι... Ξέρει ότι μαζί σας θα εξελιχθεί, ξέρει ότι μαζί σας θα αναπτυχθεί, ξέρει ότι μαζί σας μπορεί να νιώσει ασφάλεια και να σας προσφέρει και ασφάλεια, μπορεί να είναι άνετος μαζί σας γιατί δεν του δημιουργείτε την αίσθηση ότι είστε μία καταπιεστική γυναίκα. Εσείς είστε ένας άνθρωπος ο οποίος πατάτε γερά στα πόδια σας, ξέρετε ποια είστε, γνωρίζετε και τα έχετε βρει με τον εαυτό σας και αυτό είναι που θαυμάζει πάρα πολύ σε εσάς και ότι έχετε τόσα πολλά προσόντα τα οποία δεν μπορεί να βρει εύκολα κάπου εκεί έξω και τον κάνετε να νιώθει υπέροχα. Παρεξηγησούλα το βλέπω, απλά είναι λίγο διστακτικούλης, δεν ξέρει πώς να αντιδράσει, δεν ξέρει πώς θα το πάρετε για να κάνει αυτή την κίνηση να επικοινωνήσει μαζί σας, όμως σκέφτεται να το κάνει κάποια στιγμή.
γιατί εδώ συγκρατείται πάρα πολύ, παρόλα τα έντονα συναισθήματα και παρόλο το θαυμασμό που έχει για εσάς και παρόλη την οικειότητα και την άνεση που νιώθει μαζί σας και τα συναισθήματα, πιστεύει ότι δεν είναι κατάλληλη στιγμή ακόμα. Ακόμα συγκρατείται και έχει έντονη αιμονή μαζί σας. Λοιπόν, ελπίζω να κάνει κάποια κίνηση σύντομα. Θα το πούμε σε ένα επόμενο βιντεάκι που θα κάνω τις κινήσεις του, τις επόμενες κινήσεις του, οι επόμενες ενέργειες που θα κάνει στο μεταξύ σας. Εδώ μιλάμε για σκέψεις και συναισθήματα, οπότε τα ζώδια που έχω εδώ είναι ο Ιχθύς, γιατί βλέπω ότι είναι και ένα πραγματικά ρομαντικό άτομο συγκεκριμένος. Έχω Λέων, έχω Παρθένο, έχω Σκορπιό. Ο Σκορπιός σήμερα έχει κάνει θράψη. Λοιπόν, Σκορπιό και έχω και πώς το λένε, Ταύρο. Εγώ καιρο. Αυτά και για το τρίτο πακέτο. Ελπίζω να σου άρεσε, να σου τέλειξε και το τρίτο πακετάκι. Δεν είναι κακός άνθρωπος αυτός, να ξέρεις, είναι μια χαρά. Απλά κολλάει πολύ γιατί κάτι έχει κάνει αυτός εδώ πέρα. Όχι τίποτα σπουδαίο, αλλά έχει γίνει παρεξηγησούλα. Λοιπόν, αυτά, ελπίζω να σε δώσω ένα επόμενο βίντεο και θα τα πούμε. Φιλάκια!